Τα Σεπτεμβριανά έχουν καθιερωθεί πλέον και αποτελούν έναν από τους πιο σοβαρούς σταθμούς στην πορεία αφελληνισμού που καθόρισε η Τουρκία μετά το 1923 και συνεχίζεται ακόμα, γιατί δεν πρέπει να θεωρούμε ότι τελείωσε. Ονομάζομαι Λεωνίδας Κουμάκης, γεννήθηκα στην Κωνσταντινούπολη τον Ιούλιο του 1949. Πήγα πρώτα στο Δημοτικό Σχολείο των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης, γιατί μέναμε στο Πέρα και το δημοτικό αυτό σχολείο είναι κοντά. Στη συνέχεια, όταν τελείωσα το Δημοτικό Σχολείο των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης, πήγα για 2 χρόνια στο Ζωγράφιο Γυμνάσιο, αλλά δεν πρόλαβα να το συνεχίσω, γιατί ήρθε το 1964, έγινε η απέλαση του πατέρα μου και αναγκαστήκαμε όλη η οικογένεια να εγκαταλείψουμε την Κωνσταντινούπολη. Μέναμε στο Πέρα σε ένα δρόμο που λεγόταν Καλιοντζή-Κουλούκ. Ήταν ένας δρόμος ο οποίος ήταν κατηφορικός, πολύ απότομα κατηφορικός. Στη γωνία του με το Ταρλάμπασι είχε ένα μεγάλο κατάστημα ειδών σπιτιού με διάφορα είδη από οικιακής χρήσης, από πιάτα, ό,τι φανταστεί κανείς, είδη οικιακά. Τεράστιο ένα μαγαζί, υπόγειο ήταν μάλιστα. Και όταν ξεκίνησαν τα Σεπτεμβριανά οι οργανωμένες ομάδες που είχαν καταλόγους των διευθύνσεων και των καταστημάτων που ανήκανε σε Ρωμιούς, τα είχαν επισημάνει από τις προηγούμενες μέρες με ένα σταυρό έξω από τα καταστήματα. Εμείς δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε, βλέπαμε βέβαια ένα σημάδι, αλλά πού να φανταστούμε τι σήμαινε αυτό το σημάδι. Αυτό το σημάδι ήταν ειδοποίηση στους οδηγούς του όχλου που ήταν χωρισμένοι ανά 100 άτομα, ότι αυτό το κατάστημα ήταν ελληνικό. Μπήκαν λοιπόν σε αυτό το κατάστημα που ήταν στην κορυφή του δρόμου που εμείς μέναμε παρακάτω και το κάναν γύρισμα διάμου. Είναι στα αυτιά μου ακόμα οι ήχοι από τα διάφορα κατσαρολικά και είδη κουζίνας που τα πετούσαν στο δρόμο και αυτά, επειδή ήταν πολύ κατηφορικός ο δρόμος, κατρακυλούσανε. Εν τω μεταξύ είχαν βάλει και φωτιές, ήταν καπνί γύρω-γύρω. Εμείς στο σπίτι μας, ακριβώς απέναντι, ήταν μια πολυκατοικία, μικρή πολυκατοικία, 3-4 ορόφους, η οποία είχε χτιστεί πρόσφατα και στο δεύτερο όροφο αυτής της πολυκατοικίας είχε μετακομίσει και έμενε ο περιβόητος Παπαευθύμ. Ο Παπαευθύμ ήταν ένα πολύ σκοτεινό πρόσωπο, το οποίο είχαν στρατεύσει οι Τούρκοι με τη ΜΙΤ και προσπαθούσε να δημιουργήσει κάθε μορφής και κατηγορίας πρόβλημα στο Οικουμενικό Πατριαρχείο. Εμείς
Μας έλεγε η μητέρα μου, δεν θα είστε αγενείς, απλώς όταν τον βλέπετε από μακριά θα αλλάζετε δρόμο, θα γυρνάτε πίσω, θα στρίβετε δεξιά, θα στρίβετε αριστερά, δεν θα πάτε ποτέ να του φιλήσετε το χέρι, δεν θα πάτε ποτέ να του μιλήσετε. Αυτές ήταν οι οδηγίες που είχαμε. Και πράγματι αυτό κάναμε. Αυτός λοιπόν έμενε ακριβώς απέναντί μας. Από στο σπίτι που μέναμε εμείς, ακριβώς απέναντι ήταν αυτή η πολυκατοικία. Όταν λοιπόν ο όχλος κατέβηκε από την αρχή του δρόμου και πλησίασε προς το σπίτι μας, εμείς ήμασταν συγκεντρωμένοι στην ταράτσα του σπιτιού που ήταν πιο υψηλό από την πολυκατοικία, ήμασταν στον 5ο όροφο και εκεί επάνω στην ταράτσα είχαμε μαζευτεί όλη η οικογένεια σε μια γωνιά, ήταν όλοι οι θόρυβοι, ο καπνός, οι φωνές του όχλου, «Μπούγιον μαλνές, γιάρεν καφανές». Σήμερα το βιό σας, αύριο το κεφάλι σας. Αυτό ήταν το σύνθημα που δονούσε την ατμόσφαιρα. Και όταν φτάσανε μπροστά από το σπίτι μας, αυτός που ήταν επικεφαλής έριξε την πρώτη πέτρα και είπε ότι, τον ακούγαμε πάρα πολύ καθαρά, ότι σε αυτό το σπίτι μένουν γκιαούριδες που στέλνουν χρήματα στον Μακάριο στην Κύπρο για να σκοτώνει τα αδέλφια μας. Αυτά ήταν τα λόγια του. Γιατί ξέρετε, το Κυπριακό ήταν άρρηκτα συνδεδεμένο με τα γεγονότα της 6ης Σεπτεμβρίου, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα και είναι μεγάλο θέμα. Λοιπόν, όταν έπεσε η πρώτη πέτρα και εμείς έντρομοι είχαμε στριμωχτεί στη γωνία της ταράτσας, ακούστηκε η φωνή της γυναίκας του Παπαευθύμ, η οποία έμοιαζε, κάποτε στην Ελλάδα υπήρχε μια σειρά γελιογραφιών σε ένα περιοδικό, το Ρομάντζο, με την χοντρή του θησαυρού. Ήταν ο θησαυρός και το Ρομάντζο και είχαν τη χοντρή. Και είχε σειρά γελιογραφιών σχετικά με τη χοντρή. Ακριβώς ένας τέτοιος τύπος ήταν η γυναίκα του Παπαευθύμ, η οποία βγήκε στην ταράτσα και τους φώναξε να σταματήσουν. Ο επικεφαλής από κάτω της είπε «Τι θέλεις, αφού εδώ πέρα μένουν γκιαούριδες». Αυτή του είπε επιθετικά «Ξέρεις ποια είμαι?» «Ξέρω», της είπε. «Άμα ξέρεις να μην ρωτάς αυτά που σου, να μην τα θέτεις υποκρίση, είναι αυτά που σου λέω. Σηκωθείτε και φυγέτε αμέσως». Αυτός νούδιασε και αμέσως μετά έδωσε εντολή στον όχλο και πήγανε στα παρακάτω σπίτια. Τα Σεπτεμβριανά έχουν καθιερωθεί πλέον και αποτελούν έναν από τους πιο σοβαρούς σταθμούς στην πορεία αθεληνισμού
που καθόρισε η Τουρκία μετά το 1923 και συνεχίζεται ακόμα, γιατί δεν πρέπει να θεωρούμε ότι τελείωσε. Για τα Σεπτεμβριανά το 2015 είχα κάνει ένα άρθρο το οποίο έχει γίνει διαχρονικό. Κάθε χρόνο αναδημοσιεύεται από πάρα πολλές ιστοσελίδες. Ο τίτλος του είναι «Σεπτεμβριανά 1955, το φωνικό πογκρόμ στον ελληνισμό της Κωνσταντινούπολης». Αυτό το άρθρο περιέχει όλα εκείνα τα ουσιώδη στοιχεία που θα μπορούσαν να δώσουν μια εικόνα σε έναν απληροφόρητο ή ελλειπή πληροφορημένο αναγνώστη σχετικά με τα Σεπτεμβριανά. Και το συνιστώ, όπως επίσης και ένα δεύτερο άρθρο που έβαλα το 2016, τον επόμενο χρόνο, το οποίο ουσιαστικά ήταν μετάφραση ενός άρθρου ενός Τούρκου δημοσιογράφου, του Σεντάτ Καγιά, ο οποίος έγραψε ένα άρθρο το 2016 με τίτλο «Τίποτα δεν είναι όπως φαίνεται». Και μέσα σε αυτό το άρθρο έχει βάλει καταπληκτικές πληροφορίες, τις οποίες έβγαλε από την έρευνά του. Μία μόνο θα σας πω, ότι όταν τοποθετήθηκε η βόμβα Κρότου στο θεωρούμενο σπίτι του Μουσταφά Κεμάλ και το τουρκικό προξενείο στη Θεσσαλονίκη, καθώς επίσης και στο πογκρόμ που έγινε στο Πέρα εναντίον των χριστιανικών καταστημάτων, σύμφωνα με τον Σεντάτ Καγιά, καταγράφηκε παρουσία του αξιότιμου κυρίου Άιαν Φλέμινγκ, τότε πράκτορα της MI5 και μετέπειτα διάσημο συγγραφέα του James Bond. Αυτά τα γράφει ο Τούρκος δημοσιογράφος και τα τεκμηριώνει με τον δικό του τρόπο, και αυτό το άρθρο το 2016 το πήρα και το μετέφρασα και το ανέβασα επίσης στο διαδίκτυο, βρίσκεται πάρα πολύ εύκολα. Από την Κωνσταντινούπολη, εκείνο το οποίο μένει στη μνήμη σε πολύ μικρή ηλικία, 5 ή 6 ετών, ήταν τη νύχτα των Σεπτεμβριανών. Και σε μεγαλύτερη ηλικία, δηλαδή στην προεφηβική ηλικία, τα λίγα χρόνια πριν από την απέλαση του πατέρα μου, ο φόβος όταν βγαίναμε έξω, και θυμάμαι τη μάνα μου που μας έλεγε «Τι θέλετε παιδιά?» σε μένα και στην αδελφή μου, «Ό,τι θέλετε θα μου το πείτε τώρα, διότι όταν θα βγούμε έξω δεν θα μιλήσετε». Και όταν βγαίναμε έξω ήμασταν μουγγί. Δεν μπορούσαμε να μιλήσουμε, διότι υπήρχε ένα τέτοιο κλίμα, όλοι οι δρόμοι ήταν γεμάτοι με συνθήματα «Βαταντάς Τουρκσεκονούς», συμπολίτα μήλα τουρκικά. Έτσι φοβόμασταν να μιλήσουμε ελληνικά στη μέση του δρόμου, διότι κινδυνεύαμε να κατηγορηθούμε ότι βρίζαμε την Τουρκία. Και δεν ήταν μόνο αυτό, από την περιπέτεια την ενδεχόμενη που θα είχε κανείς αν κάποιος πήγαινε και έκανε καταγγελία ότι αυτός έβρισε την Τουρκία επειδή μιλούσε ελληνικά, ήταν ότι μπορούσες απροειδοποιητά να φας και μία πέτρα στο κεφάλι. Δηλαδή εκεί που δεν το περίμενες, την ώρα που μιλούσε, να φας μια πέτρα στο κεφάλι. Υπήρχαν τέτοια περιστατικά. Έτσι ο τρόμος που μας είχε καταλάβει δεν μας επέτρεπε, απαγόρευε το να πούμε έστω και μία λέξη, δηλαδή συνεννοούμασταν μόνο με τα νεύματα. Αυτό ήταν οι αναμνήσεις που μου έχουν μείνει βαθιές ριζωμένες στην προεφηβική ηλικία στις αρχές της δεκαετίας του 1960.
Τουρκία από το 1920, όταν έγινε ο Εθνικός Όρκος των Νεοτουρκών, μέχρι το 2024, ένα αιώνα και 4 χρόνια, βρίσκεται σταθερά προσιλωμένη στους στόχους αυτούς, ανεξάρτητα από ποιος βρίσκεται εκάστοτε στην τουρκική εξουσία. Γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι στην τουρκική εξουσία, από τότε που έγινε επίσημα μετά την υπογραφή της συνθήκης της Λοζάνης, το τουρκικό, ιδρύθηκε η λεγόμενη τουρκική δημοκρατία, κάθε άλλο παρά δημοκρατία, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτός είναι ο τίτλος της, τουρκική δημοκρατία. Όλοι ανεξαιρέτως, οι οποίοι αποκτούν δικαίωμα για να αποτελέσουν συστατικό μέρος της λειτουργίας της δημοκρατίας, όλοι ανεξαιρέτως, προέρχονται από τη μήτρα των παντουρκιστών, αφού το τουρκικό σύνταγμα, ξέρετε, θεωρεί το αντιπολιτευόμενο σήμερα κόμμα, το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό, σαν συστατικό του τουρκικού συντάγματος. Αυτό λοιπόν, και μετά όλα τα κόμματα που έχουν δημιουργηθεί αποτελούν αυτούς που αποσπάστηκαν ή έφυγαν από τον βασικό κορμό, αυτό τον κορμό του Ρεπουμπλικανικού Λαϊκού Κόμματος, και πήραν διάφορα ονόματα. Φίλτρο για αυτό το πράγμα αποτέλεσε το Συνταγματικό Δικαστήριο της Τουρκίας. Δηλαδή, αν ξεφύτρωνε, αν κατετίθετο κάποιο αίτημα ότι θα ιδρυθεί αυτό το κόμμα, και αυτό το κόμμα δεν ήταν από αυτή την ίδια μήτρα, τότε παρενέβαινε το Συνταγματικό Δικαστήριο και το απαγόρευε. Μοναδική εξαίρεση στα 104 αυτά χρόνια ήταν η ίδρυση και λειτουργία του HDP, του κόμματος των Κούρδων, το φιλοκουρδικό κόμμα των λαών. Και αυτό γιατί? Έγινε το 2012, διότι τότε ο Ερντογάν ήταν στην κορυφή της δόξας του, ήταν πανίσχυρος, είχε αποκτήσει, ήθελε να ενισχύσει τη διεθνή φήμη του δημοκράτη, γιατί ξέρετε όλα ξεκινήσανε από την ανόητη σκέψη ότι θα δώσει η Τουρκία ένα παράδειγμα δημοκρατικότητας σε όλες τις άλλες μουσουλμανικές χώρες. Από αυτήν λοιπόν την μεγαλομανία και την ιδέα δόθηκε η άδεια λειτουργίας το 2012 από τον Ερντογάν στο Φιλοκουρδικό Κόμμα των Λαών. Και από το 2012 μέχρι το 2024 που είμαστε, τα αμέσως επόμενα 12 χρόνια, γίνεται ένας ανηλυής διωγμός, μία δίωξη του κόμματος άνευ προηγουμένου, με φυλάκιση στελεχών του. Υποχρεώθηκε να αλλάξει το όνομά του τώρα τελευταία, γιατί του μπλοκάραν όλους τους λογαριασμούς που είχε στις τράπεζες και μετονομάστηκε σε ΔΕΜ από HDP. Έχει υποστεί κάθε μορφής και κατηγορίες διώξεις. Συνεχίζουν οι διώξεις αυτές, ειδικά το 2016, δεν ξέρω αν το θυμάστε, με μονοκονδυλιάς από τις εκλογές του 2016 διαγραφήκανε 90 εκλεγμένοι δήμαρχοι της νοτιοανατολικής Τουρκίας μέσα σε μία μέρα, και στη θέση τους διοριστήκανε άνθρωποι του καθεστώτος. Αυτή λοιπόν η Τουρκία από τότε που έγινε ο Εθνικός Όρκος των Νεότουρκων μέχρι σήμερα δεν έχει σταματήσει να επιδιώκει τους στόχους αυτούς του Εθνικού Όρκου, ανεξάρτητα από το ποιος βρίσκεται στην εξουσία. Και ο σημερινός τσακωμός των κεμαλιστών με τους Ισλαμιστές δεν είναι τίποτα άλλο από το εμείς μπορούμε να τα πετύχουμε καλύτερα από εσάς. Διότι οι κεμαλιστές έχουν αντίρρηση φερειπίν στη γαλάζια πατρίδα, την οποία χαρακτηρίζουν παραμύθι, διότι με τον Ταϊλίκη κάνουν ζημιά στον εθνικό στόχο που καθορίζει ο όρκος των Νεότουρκων. Μέσα σε αυτό και στη γαλάζια πατρίδα. Γι' αυτό το λόγο έχουν τη φιλοσοφία
ότι αυτό που είναι δοκιμασμένη μέθοδος επιτυχίας που είχαν οι κεμαλιστές, δηλαδή να καλοπιάνουν τη Δύση, να πουλάνε εντός εισαγωγικών στη Δύση πίστη, υπακοή και συνέπεια, αυτό το παραμύθι τους απέφερε τεράστια ωφέλη, ένα από τα οποία το πιο τραντακτό ήταν η ανεμπόδιστη και άνετη εισβολή στην Κυπριακή Δημοκρατία χωρίς καμία αντίσταση. Αυτό ήταν αποτέλεσμα της πολιτικής των κεμαλιστών που δίνανε υποσχέσεις πίστης και τις τηρούσαν σε ένα ορισμένο σημείο απέναντι στη Δύση, την Αμερική, τη Γερμανία, τη Γαλλία, το Ισραήλ, σε όλους. Τελευταία μάλιστα δεν πέρασε απαρατήρητο το γεγονός ότι όταν γινόταν ο τσακωμός των Ισραηλινών με τον Ερντογάν, ο Ισραηλινός Υπουργός των Εξωτερικών έκανε μία ανάρτηση εναντίον του Ερντογάν και υμνούσε το Μουσταφά Κεμάλ. Έλεγε ότι ο Ερντογάν παρέλαβε ένα κράτος καταπληκτικό περίπου, με άλλα λόγια, όχι με τη λέξη καταπληκτικό, αλλά με άλλα λόγια αυτό εννοούσε, και ότι το διαλύει σταδιακά, ότι αυτό το έργο το μεγάλο που έκανε ο Μουσταφά Κεμάλ προσπαθεί να το εξαφανίσει, και έκανε και μία ετικέτα, επικόλλησε επάνω του σημερινού δημάρχου της Κωνσταντινούπολης, του Εκρέμ Ημάμογλου, ο οποίος θεωρείται και ο πιο ισχυρός πιθανός αντίπαλος του Ερντογάν στις επόμενες εκλογές. Ο Ημάμογλου βέβαια επέστρεψε αυτή την ανάρτηση του Ισραηλινού υπέξ, αλλά βέβαια εμείς το μήνυμα το πήραμε, όπως το πήρανε και όλοι, και μέσα στην Τουρκία και έξω από την Τουρκία. Οι κεμαλιστές λοιπόν έχουν τη δική της φιλοσοφία. Πουλάνε πίστη και υπακοή στη Δύση και αυτό τους εξασφαλίζει, κατά τη γνώμη τους, κάποια σημαντικά ωφέλη. Και μεταξύ μας, αυτή η υπομονή της Δύσης απέναντι στην Τουρκία και της Αμερικής και όλων των άλλων, εκτός από το Ισραήλ, γιατί το Ισραήλ πλέον το έχει προκαλέσει με τέτοιο ανεπανάληπτο τρόπο, ώστε και να ήθελε δεν μπορεί, περιμένουν τη στιγμή ακριβώς αυτή, δηλαδή τη στιγμή που θα γίνει ομαλή ή ανώμαλη αναλλαγή στην τουρκική εξουσία και θα έρθουν στα πράγματα οι κεμαλιστές, οι οποίοι θα γυρίσουν στην παλιά φιλοσοφία τους. Η Τουρκία λοιπόν είτε με τους κεμαλιστές είτε με τους Ισλαμιστές δεν αλλάζει. Αυτό αποδεικνύεται ιστορικά από πάρα πολλά πράγματα, δηλαδή θα πρέπει ένας Έλληνας που ασχολείται με την πολιτική και ειδικά όταν είναι πολιτικός θα πρέπει να είναι, πολύ πολύ ανιστόρητος, να μην ξέρει ότι το 23 υπογράφηκε η συνθήκη της Λοζάνης. Λίγα χρόνια μετά, το 28, βάλανε φωτιά στα Τατάβλα, την πιο πολυπληθή συνοικία των Ρωμιών της Κωνσταντινούπολης, και σε λίγες εβδομάδες αμέσως τα μετονομάσανε τα Τατάβλα σε κουρτουλούς, που σημαίνει σωτηρία, δηλαδή σωθήκαμε από αυτούς. Το 1932 βγάλανε νόμο και απαγορεύσανε ειδικά για τους Έλληνες της Κωνσταντινούπολης την άσκηση δεκάδων επαγγελμάτων. Το 1941, όταν η Ελλάδα πολεμούσε στο πλευρό των συμμάχων για τα ιδανικά της ελευθερίας και της δημοκρατίας, τούτοι εδώ βγάλανε ένα νόμο και επιστράτευσαν 20 ηλικίες χριστιανών, τους έστειλαν στα βάθη της Ανατολής με στόχο τη φυσική τους εξόντωση. Τσακώθηκε τότε ο Ισμέτ-Ινουνού με το Φευζή Τσακμάκ, ο οποίος φοβήθηκε, ήταν ο στρατηγός που είχε τον έλεγχο του στρατού και φοβήθηκε μήπως η Τουρκία κατηγορηθεί για μια ακόμα γενοκτονία πέραν από τις προηγούμενες που είχε κατηγορηθεί και κατηγορείται ακόμα και σήμερα, και δεν επέτρεψε τη φυσική τους εξόντωση. Το 1942 αλλά δουλεύανε σε καταναγκαστικά έργα και όσοι αντέξανε.
Το 1942 βάλανε τον επιλεκτικό φόρο, το Βαρλέκ Βεργισί, μόνο στους χριστιανούς της Κωνσταντινούπολης, δηλαδή ήταν 2 μαγαζιά στο πέρα, αυτό και το διπλανό του. Σε αυτό βάζανε φόρο 5.000 επειδή ο ιδιοκτήτης τους ήταν χριστιανός. Στο διπλανό που ο ιδιοκτήτης τους ήταν μουσουλμάνος βάζανε 5 λίρες Τουρκίας. Αυτή ήταν η χαόδης διαφορά. Δηλαδή ουσιαστικά ήταν ένα οικονομικό πογκρόν για να αποψηλώσουν τις περιουσίες των χριστιανών. Αυτό έγινε το 1942. Το 1955 ξέρουμε τι έγινε, έγιναν τα Σεπτεμβριανά, το 1964 έγιναν οι απελάσεις, το 1974 έγινε η τουρκική εισβολή στην Κύπρο, το 1975 κάνανε τη στρατιά του Αιγαίου απέναντι από τα ελληνικά νησιά και απαιτούν, λες και είναι, δεν ξέρω και εγώ τι, να αποστρατικοποιηθούν κιόλα. Στη συνέχεια κάνανε το 1996 αυτή τη συνεδρίαση στη Βουλή και κάνανε το κάζους Μπέλι. Το 2020 όλοι θυμόμαστε τι κάνανε με τον Εύρο. Δηλαδή με 2 λόγια, από το 1920 και το 1923, ειδικά το 1923 που υπεγράφει η συνθήκη της Λοζάνης, μέχρι το 2024 η Τουρκία ποτέ δεν παραιτήθηκε από τους στόχους του εθνικού όρκου του 1920, τη στείνει, παρακολουθεί και μόλις βρει την παραμικρή αδυναμία της Ελλάδος, κάνει ένα μικρό έστω βήμα στην κατεύθυνση αυτή. Αν δείτε, ό,τι έχουν γίνει τα τελευταία 100 χρόνια είναι από αυτό το πράγμα. Δηλαδή έχουν τη στρατηγική τους, τη στίζουν, επειδή δυστυχώς στην Ελλάδα έχουμε ένα μειονέκτημα. Ο κάθε καινούριος υπουργός θεωρεί ότι έχει την επιφύτηση Θείου Πνεύματος και χειρίζεται τα θέματα κατά τη δική του εκτίμηση, είτε λέγεται Γιώργος Παπανδρέου, είτε λέγεται Νίκος Διάντιας, είναι διαφορετικές φιλοσοφίες. Στην Τουρκία δεν υπάρχει αυτό. Υπάρχει μία φιλοσοφία. Πώς θα πετύχουμε τους στόχους του εθνικού όρκου. Στην Ελλάδα αυτές οι διαφορετικές φιλοσοφίες μας στοιχήσανε και αν δεν αποφασίσουμε να σοβαρευτούμε και να κάνουμε μια υπερκομματική εθνική πολιτική απέναντι στην Τουρκία, δυστυχώς θα συνεχίσουμε να τα παθαίνουμε.